καμία αλλαγή από την ΑΕΚ και όλα είναι έτοιμα. Ο κύριος Σφαγιανάκης να σφυρίξει για πρώτη φορά στο δεύτερο ημίχρονο. Απλώς περιμένουμε τώρα τον Μπρούξ να κατευθυνθεί προς την εστία του. Με τον τέταρτο να δείχνει την αλλαγή. Ο Κόριν Μπρούξ κατευθύνεται κάτω από τα δοκάρια του για να ξεκινήσει το δεύτερο ημίχρονο. 0-0 μετά το πρώτο μέρος και οι 4 τελικές που πήγαν στην εστία για την ΑΕΚ δεν ευτύχησε η Ένωση να δει κάποια να καταλήγει στα δίχτυα, με τον Μορέιρα να είναι σε επίκαιρη θέση και να κρατάει το 0. Ξεκίνημα με την Ομόνοια στη σέντρα και τον Αγκουιάρ να κάνει την μεγάλη παλιά. Να δούμε και τον νεοεισελθόντα, τον Μέγκολο, ο οποίος έχει βγάλει την μπάλα έξω. Το πλάγιο για την ΑΕΚ με τον Γεωργέα. Θα απομακρύνει ο Σκαραμοτσίνο. Ο Μέγκολο Μαργκάσα θα πάρει το φάουλ από τον Σταθάκη. Σπέβει να τον σηκώσει από τον αγωνιστικό χώρο. Ο Μαργκάσα είναι αυτός που θα αναλάβει και την εκτέλεση, όπως όλα δείχνουν. Με το αριστερό στο δεύτερο δοκάρι, αλλά ιδιαίτερα προωθημένη η παλιά. Δεν κατέφερε κανένας από τους δύο που κινήθηκαν εκεί, ούτε ο Αντράντε, αλλά ούτε και ο Αλαμπή να έλθει σε επαφή με την μπάλα. Και αργά αργά ο Βούρας ανεβάζει τους ποδοσφαιριστές του. Το ίδιο κάνει και ο Σταθάκης. Ζητάει από τον Ρόβα να ανέβει πιο ψηλά. Με τη δυνατή εκτέλεση κεφαλιά από τον Ντακόλ. Ο Ράμα μπαίνει στη φάση. Ο Μπρέσεβιτς για τον Βραζιλιάνο. Καθυστέρησε λίγο παραπάνω από ό,τι έπρεπε και έχασε την μπάλα. Πίσω Αγκουιάρ για τον Μεμπά. Σερφά. Σκαραμοτσίνο πιεζόμενος από τον Πλατέλα. Βλέπετε, όπως και στο ξεκίνημα της αναμέτρησης, η ΑΕΚ έχει ανέβει ψηλά και πιέζει χωρίς θέλοντας να μην αφήσει τους αμυντικούς της Ομόνοιας να βγάλουν την μπάλα προς τους μέσους για να οργανωθεί η επίθεση της κυπριακής ομάδας. Ο Λαμπή για τον Αγκουιάρ, βλέπει την κίνηση του Μέγκολο. Ο Ρόβας δεν έρχεται σε επαφή με την μπάλα. Ο Καμερουνέζος θέλει να περάσει από δύο, πιέζεται από το Σταθάκι. Τι έχει δώσει ο κύριος Σφαγιανάκης? Φάουλ εκτός περιοχής για φάουλ χέρι. Έχω την αίσθηση από τον νεαρό 20χρονο Καμερουνέζο. Τέιλορ. Θα ξεφύγει ο Αμερικανός από τον Ανάκογλου. Η σέντρα στο δεύτερο δοκάρι, εκεί που ο Βούρας θα αφήσει την μπάλα. Πιέζει ο Γκίκεβιτς, αλλά έχει βγει. Και εδώ είναι η προηγούμενη φάση. Εκεί πριν έρθει σε επαφή με τον Καμερουνέζο Σταθάκης. Εδώ δόθηκε το φάουλ. Ο Μαργκάσα, ο Γκίκεβιτς για τον Μέγκολο. Με το αριστερό που δεν είναι το καλό του πόδι, θα γυρίσει για τον Γκίκεβιτς έξω. Αυτή είναι καλή στιγμή για τους Κυπρίους. Με τον Πολωνό Σεντερφόρ να καταλαβαίνει ότι έχασε καλή ευκαιρία. Έχει χτυπήσει λίγο στον νόμο. Κοιτάξτε πως γυρίζει με την μία ο Καμερουνέζος. Κίνηση στο πρώτο δοκάρι από τον Γκίκεβιτς. Μπαλά έξω. Δυνατά ο Μπρέσεβιτς θα κατεβάσει και την μπάλα. Ο Πλατέλας θα κάνει το κοντρόλ, πιεζόμενος από τον Σκαραμοτσίνο. Ο Πλατέλας λίγο έλειψε να περάσει μπάλα στον Μπρέσεβιτς. Ήταν καλή σκέψη, όχι τόσο καλή εκτέλεση. Γεωργέας.
Ο Ντακόλ, ο Ανάκογλου για τον Πλατέλα. Πιεζόμενος αναγκάζεται να γυρίσει πίσω. Άφησε την μπάλα να σκάσει ο Ντακόλ και πιέζει τον Σκαραμοτσίνο, ο οποίος ξεφεύγει εύκολα. Θα χάσει όμως από τον Πλατέλα και αυτή είναι καλή στιγμή για την ΑΕΚ. Ο Πλατέλας ενώ έχει 3 παίκτες μέσα στην περιοχή. Κάνει την χειρότερη ενδεδειγμένη επιλογή νομίζω. Ο Μαργκάσα για τον Αγκουιάρ, έχει φύγει ο Τέιλορ δεξιά. Είναι 4 με 4 τώρα. Επιστρέφει και ο Κορδέρο για να βοηθήσει την άμυνά του. Θέλει να μπει στην περιοχή και ο Αγκουιάρ. Ο Τέιλορ θα κρατήσει, γίνεται η κόντρα. Κόρνερ για την Ομόνοια που μπήκε πιο επιθετικά στο δεύτερο ημίχρονο. Εδώ είδατε πόσο Σερφά με καταλυτική παρέμβαση σταματάει τον κίνδυνο για την ομάδα του. Και εδώ πόσο ο Πεταβράκης έκοψε. Ο Αγκουιάρ και πάλι συστημένη μπάλα στη γωνία. Χαμηλά, δεν περνάει από το πρώτο δοκάρι. Ο Μαργκάσα μπερδεύεται εκεί με τον Μέγκολ. Έκαναν μια τρύπα στο νερό οι δυο τους. Εδώ είδατε πως δίστασαν οι δύο ποδοσφαιριστές. Τελικά ο Μαργκάσα έρθει σε επαφή με την μπάλα. Πέταξε έξω. Πίσω από τον Δράντε, ο Σερφά με τη μία αλλάζει για τον Σκαραμοτσίνο, που συχνά πυκνά αφήνει την άμυνά του και ανεβαίνει. Ο Μαργκάσα πίσω. Ο Νάκογλου για τον Πλατέλα. Ελευθερώνει ωραία αυτός. Μπερδεύεται όμως ο Μπρέσεβιτς με τον Ντακόλ. Ο Κροάτης βλέπει την κίνηση του Ράμα. Εκεί πηγαίνει η μπάλα, στην περιοχή είναι μόνο ο Ντακόλ. Σηκώνει αυτό στο κεφάλι. Για τον Μπρέσεβιτς με τη μία το πλασέ. Με λάθος πόδι όμως, βάζει το δεξί στη φάση. Η μπάλα καταλήγει έξω. Ξανά πως ο Ράμα βλέπει τον Μπρέσεβιτς. Αυτός προτιμάει να τελειώσει τη φάση με το δεξί, το καλό του. Ο Μπρέσεβιτς, ο οποίος είχε βρεθεί και στην Κίνα το 2010. Έπαιξε εκεί 10 παιχνίδια, με την 7 αγώνες μάλλον, με την Γκουινζού. Φάουλ που κερδίζει η ΑΕΚ με τον Κορδέρο να μοιράζει αριστερά στον Πεταβράκη. Ο Γκίκεβιτς πιέζει τον Σταθάκη. Ρόβας. Ζητάει ο Πλατέλας, προτιμάει αυτό στον Γεωργιά που είναι πάνω στη γραμμή. Δεν καταφέρει να περάσει από τον Σκαραμοτσίνο. Ο Αντράντε ωραία μοιράζει στον Μέγκολο. Ο Καμερονέζος πίσω. Ο Αγκουιάρ δεν κάνει λάθος. Ο Σερφά για τον Μπρούξ. Ο Μπρούξ λίγο έλειψε να κάνει λάθος. Ο Κορδέρο ανοίγει το κοντρόλ. Ο Ράμα για τον Ανάκογλου. Θέλει να φέρει την μπάλα στο αριστερό. Έχει μπει στην περιοχή. Μπάλα για τον Μπρέσεβιτς, κόρνερ. Είδατε και τις φωνές του Δέλα. Νομίζω κάθε προπονητής, Μανώλη, όταν βλέπει τον ποδοσφαιριστή του να είναι στο όριο της γραμμής, όπως θα δούμε εδώ ξανά, πόσο ωραία έχει φέρει την μπάλα στο αριστερό, εκεί θα μπορούσε να τελειώσει τη φάση. Προτίμησε την έξτρα πάσα. Ο Μπρέσεβιτς κόπηκε το κόρνερ που γίνεται, απομακρύνουν οι αμυντικοί της Ομόνοιας. Ο Μέγκολο θα προλάβει πριν η μπάλα βγει, αλλά έρχεται ο Ρόβας να βοηθήσει. Ζητάει φάουλ ο Καμερουνέζος, ο οποίος ήρθε από την Ετουάλ στην Ομόνια. Στην Τινησία έπαιζε μπάλα. Σκαραμοτσίνο για τον Γκίκεβιτς. Με το κεφάλι στον Αντράντε. Ελευθερώνει πάρα πολύ ωραία δεξιά για τον Αλαμπή. Τέιλορ. Έχει μπροστά του τον Πεταβράκη.
θέλει να μπει στην περιοχή. Έχει έρθει ο Ράμα για να βοηθήσει. Ο Μπρέσεβιτς δυνατά, ο Ντακόλ στη φάση, είναι και ο Σερφά. Η κόντρα ευνοεί τον Αλγερινό. Σκαραμοτσίνο, δεν περνάει μπάλα από τον Πεταβράκη. Είχαν βάλει στη μέση τον back half της ΑΕΚ δύο παίκτες της Ομόνοιας. Ευτυχώς που δεν πέρασε η μπάλα εκεί. Τώρα γυρίζει να βοηθήσει ο Ράμα. Τέιλορ ξεφεύγει με το αριστερό. Ο Αγκουιάρ. Υπάρχει offside. Αυτή είναι η φάση. Ανεβάζει τους συμπαίκτες του ο Βούρας ξανά. Ωραία ο Πεταβράκης, ο οποίος κρατάει τη θέση του. Και δεν ξέρω αν Μανώλη ισχύει μόνο αυτό που μετέφερε στα ακουστικά, ότι λόγω της εξαιρετικής δημιουργικότητας που μπορεί να έχει ο Πόποβιτς θα πάρει τη θέση του Ράμα, αλλά και ότι ο Πιτσιρικάς δεν πολύ βοηθάει και τον Πεταβράκη. Στο δεύτερο ημίχρονο δεν έχει πάρει και πρωτοβουλίες όπως έκανε στο πρώτο σε κάποιες περιπτώσεις ο Ράμα και προσπάθησε να δημιουργήσει κινδύνους στην άμυνα της Ομόνοιας. Δεν το έχει κάνει. Δεν γυρίζει και τόσο πολύ όσο θα ήθελε ο Δέλλας. Γι' αυτό το λόγο θέλει να βάλει τον Πόποβιτς. Γενικά θέλει να δώσει ο Δέλλας την ευκαιρία στον Πόποβιτς να πάρει παιχνίδια και να ενσωματωθεί όσο γίνεται πιο γρήγορα και αυτό στο σύνολο. Θυμίζω ότι στο μάτς με την Καλυθέα παίξει στο δεύτερο ημίχρονο και ο Πόποβιτς ήταν από τους λίγους έμπειρους παίκτες της ΑΕΚ οι οποίοι έδωσαν το παρόν στο τουρνουά της Τριγλίας Ραφίνας την προηγούμενη Τετάρτη. Γι' αυτό ακριβώς που είπες, θέλει να του δώσει χρόνο συμμετοχής, να τον εντάξει πιο γρήγορα στο κλίμα της Ένωσης. Ο Πόποβιτς, ο Κροάτης, τον οποίο γνωρίσαμε από τον Όφη, έχει παίξει και στον Ατρόμητο, στο Λεβαδιακό εννοείται, και ήρθε από την Σιμούρκ, από το Αζερμπαϊτζάν. Εκεί έβγαζε το ψωμί του τον τελευταίο χρόνο. Σερφά. Ωραία ο Μπρέσεβιτς, ο Ντακόλ όμως δεν προλαβαίνει τον Αλγερινό. Ο Σταθάκης με το κεφάλι για τον Γεωργία. Έξυπνα αυτός, αφήνει την μπάλα καθώς ξέρει ότι ο Βραζιλιάνος είναι πίσω του. Ο Πλατέλας έχει το Σκαραμοτσίνο μπροστά του, αλλάζει με τον Ντακόλ. Αυτός θέλει να αφήσει για τον Ανάκογλου. Δεν καταφέρουν να συνδυαστούν σωστά οι παίκτες της ΑΕΚ. Ο Σταθάκης τώρα θα χάσει. Ο Μέγκολ από την πάσα του Γκίγεβιτς. Ο Καμερουνέζος έχει τον Ρόβα, αλλά θα διαβάσει την πρόθεσή του. Με τάκλι θα πέσει και θα κόψει, δεν θα παραχωρήσει καν κόρνερ ο Βασίλης Ρόβας. Πλάγιο είναι για την Ομόνια. Έβγαλε την ομάδα του από την δύσκολη θέση. Ο κατά συνθήκη σήμερα κεντρικός αμυντικός. Αμυντικός μέσος είναι ο Βασίλης Ρόβας. Ο Κροάτης ο Πόποβιτς είναι έτοιμος να περάσει στον αγωνιστικό χώρο στην πρώτη ευκαιρία. Ο Σκαραμοτσίνο έχει ανέβει να εκτελέσει το πλάγιο. Αγκουιάρ. Πιέζει ωραία η ΑΕΚ, αναγκάζοντας τον Πορτογάλο να γυρίσει πίσω. Ο Σερφά θέλει να επιστρέψει, φάουλ από τον Πλατέλα. Και ήρθε η ώρα για την αλλαγή που μας έλεγε ο Μανώλης Βογιατζάκης νωρίτερα. Ο Ράμα θα αφήσει τη θέση του στον Πόποβιτς. Εδώ βλέπετε τον νεαρό Αλβανό, ο οποίος προσπάθησε να δοκιμάσει την τύχη του και στην Koblenz, στη δεύτερη κατηγορία της Γερμανίας, χωρίς επιτυχία. Ξεκίνησε από την κάτω των 20 του Ολυμπιακού ο Ράμα. Να δούμε και τον Κροάτη. Θέλει να του δώσει ευκαιρίες και λεπτά συμμετοχής ο Δέλλας. Όπως σας είπε και ο Μανώλης Βογιατζάκης νωρίτερα, πρόκειται για έναν από τους πλέον έμπειρους ποδοσφαιριστές της ΑΕΚ. Και από αυτούς τους έμπειρους περιμένει να τραβήξουν και τα νέα παιδιά ο προπονητής της ΑΕΚ. Ο Σταθάκης με τη μία και μακριά. Στο 60 βρισκόμαστε, παραμένει το 0-0.
Αν εξαιρέσουμε τη φάση του Γκίκεβιτς νωρίς το δεύτερο ημίχρονο, στο 49, δεν υπάρχει κάτι άλλο ιδιαίτερο. Ο Ανάκογλου πιέζει τον Γκουιάρ. Ο Μπρούξ για τον Σερφά. Λίγο έλειψε να κλέψει ο Ντακόλ εκεί. Τελικά με τα πολλά και με βάσανα πέρασε η μπάλα για τον Γκουιάρ. Ο Σκαραμοτσίνο, ο Γκίκεβιτς, τα κουνάκι, ωραίο για τον Μαργκάσα. Ο Πορτογάλος για τον συμπατριώτη τον Αντράντε. Και για έναν ακόμη Πορτογάλο, τον Γκουιάρ, ο οποίος έχει και πάλι την μπάλα. Δεν μπορεί ο Μαργκάσα να βρει συμπαίκτη του πίσω από τον Πεταβράκη για τον Βούρα. Είδατε για λίγο από κοντά και τον Αμερικανό τον Τέιλορ. Ίσως είναι οι τελευταίες του προσπάθειες στο μάτς, καθώς όπως μας ενημέρωσε ο Μανώλης Βογιατζάκης θα αφήσει τη θέση του σε πολύ λίγο στον Μαρκολίνη. Έλα Μανώλη μου, τα λες μόνο στα αυτιά, πες να τα ακούσει ο κόσμος. Ο Μαρκολίνη, ο οποίος θεωρείται για την Ομόνοια ο φυσικός της αρχηγός, ο φυσικός αρχηγός της ομάδας, έμπειρος παίκτης, πολύ αγαπητός και στον κόσμο, θα πάρει τη θέση του Τέιλορ στη μεσαία γραμμή ως αμυντικό χαφ. Από ό,τι βλέπω και από τις κινήσεις, ο Μαργκάσα πηγαίνει στην άκρη, εκεί που έπαιζε ο Τέιλορ, και ο Μαρκολίνη θα πάρει τη θέση του Πορτογάλου στην μεσαία γραμμή. Ο Τέιλορ, ο οποίος δεν ήταν κάτι το ιδιαίτερο, τουλάχιστον στο σημερινό παιχνίδι, δεν έδειξε κάτι. Είδατε για λίγο και τον Κόλλα. Ο Πλατέλας θα πάρει φάουλο ως Καραμοτσινό. Διαμαρτύρεται ο Πλατέλας. Τι έκανα, λέει, στον Σφαγιανάκη. Αυτή είναι η φάση. Σερφά χαμηλά, ο Γκίκεβιτς πίσω. Δεν υπάρχει κανείς να εκμεταλλευτεί το λάθος, παρά μόνο ο Εμπεμπά που διορθώνει. Νέο λάθος από τον Λαμπή αυτή τη φορά. Τον Τσουμάγκα βλέπω να έρχεται, Μανώλη. Ο Τάσος Τσουμάγκας, και ήδη ετοιμάζεται και ο Κώστας Τσουπρός. Θα κάνει 2 αλλαγές μαζί ο Δέλλας. Είναι λογικό ότι μέχρι το τέλος τώρα του αγώνα ο Δέλλας θέλει να δοκιμάσει και πρόσωπα και σχήματα, να δει τι καλύτερο μπορεί να πάρει από κάθε παίκτη σε ένα φιλικό με τον πιο ισχυρό αντίπαλο μέχρι τώρα που αντιμετωπίζει η ΑΕΚ στην προετοιμασία της. Να δούμε αν θα βγει ο Ρόβας. Το σίγουρο είναι ότι ο Τσούπρος θα παίξει στο κέντρο της άμυνας. Να δούμε τον Μέγκολο που θέλει να γυρίσει στο δεύτερο δοκάρι. Ο Βούρας εντυπωσιακά και κόρνερ από τον Πεταβράκη. Λίγο έλειψε να ευνηδιαστεί ο Ρωμαφλέκας της ΑΕΚ, καθώς δεν έπιασε όπως θα ήθελε την μπάλα ο Μέγκολο. Ξανά για σέντρα πήγαινε. Για καλό για κακό ο Βούρας πέταξε την μπάλα έξω. Ο Καμερουνέζος πάντως έχει δώσει πνοή στην επίθεση της Ομόνοιας, είναι ιδιαίτερα κινητικός. Μετά το κόρνερ, Μανώλη, θα ολοκληρώσεις. Ο Αγκουιάρ με φάλτσο αρκετό. Ο Κορδέρο θα απομακρύνει στο πρώτο δοκάρι. Ο Αλαμπή, τάκλιν ωραίο από τον Πόποβιτς. Από διαφορετική κάμερα, πως ο Μέγκολο πήγε να βάλει ένα εντυπωσιακό γκολ, έστω και αν ήθελε να σεντράρει. Λάθος από τον Σκαραμοτσίνο, διορθώνει ο ίδιος και ξεφεύγει εντυπωσιακά από τον Γεωργία. Η σέντρα με το αριστερό, εκεί που είναι ο Μαργκάσα. Είναι μόνος του ο Μέγκολο στην περιοχή. Ο Μαργκάσα θέλει να σημαδέψει τον Γκίκεβιτς. Λέει μπαλά πέρασε. Πάμε στον Μανώλη Βογιατζάκη, καθώς έχουμε τη διπλή αλλαγή που σας είχε προαναγγείλει σε λίγο από τον τεχνικό της Ένωσης. Και αξίζει να δούμε τι εικόνα θα έχει η ΑΕΚ μέχρι το τέλος του αγώνα, γιατί θα δούμε και τον Ρόβα στην θέση του, στη μεσαία γραμμή. Θα μπει ο Τσούπρος στην θέση του Μπρέσεβιτς. Θα περάσει εκτός
ο Κροάτης επιθετικός και θα μπει και ο Τσουμάγκα στη θέση του Πεταβράκη. Σε ό,τι αφορά δηλαδή στη δεύτερη αλλαγή θα είναι ακριβώς αλλαγή θέσης. Ο Πεταβράκης αριστερό μπακ θα βγει, ο Τσουμάγκας αριστερό μπακ θα πει στη θέση του. Το λογικό είναι τώρα ότι ο Ντακόλ θα πάει στην κορυφή της επίθεσης. Στον άξονα της τριάδας θα είναι ο Ανάκογλου και ο Ρόβας μαζί με τον Κορδέρο θα παίξουν στη μεσαία γραμμή. Πιο ισορροπημένο νομίζω. Αυτό θα έλεγα και εγώ. Πιο ορθολογικό μου μοιάζει αυτό το σύστημα. Ο Ανάκογλου πολύ ωραία για τον Πεταβράκη. Αυτός σηκώσει το κεφάλι και το σεντράρι. Θα πέσει εκεί ο Μπρέσεβιτς ζητώντας φάουλ. Εδώ είναι ο Κροάτης αδερφόρ της ΑΕΚ. Πίσω του ακριβώς υπήρχε και ο Ντακόλ. Οι αλλαγές που σας έλεγε ο Μανώλης Βογιατζάκης νωρίτερα. Ο Τσουμάγκας σε θέση αριστερού μπακ. Στη θέση του Πεταβράκη. Και ο Τσούπρος για να ανέβει στην μεσαία γραμμή ο Ρόβας. Θα βγει ο Μπρέσεβιτς. Στην κορυφή της επίθεσης θα περάσει ο Ντακόλ. Πίσω του ο Ανάκογλου. Σε αυτό το ίσως πιο ταιριαστό σχήμα για την ΑΕΚ. Αναφορικά με τα πρόσωπα, καθώς το σύστημα είναι το ίδιο. 4-2-3-1 παραμένει. Ο Μπρούξ για τον Εμπεμπά. Ο Μαργκάσα θα χάσουν την μπάλα οι παίκτες της Ομόνοιας. Ο Ντακόλ για τον Πλατέλα. Στον Νέας Μέναν είναι εξαιρετικός. Θα σουτάρει από μακριά πάνω στην πλάτη του Σερφά όμως. Ο Μαργκάσα θέλει να πετάξει μπροστά. Έχει δώσει φάουλ νωρίτερα ο Σφαγιανάκης πριν κάνει την τελική του ενέργεια ο Πορτογάλος. Αλλάζει τα άκρα του, ναι. Αυτά είναι και τα φάουλ. Ο Πλατέλας πριν πάει απέναντι στην αριστερή πλευρά, μία από τις τελευταίες προσπάθειες στα δεξιά, θα κάνει λάθος. Ο Μέγκολο θα πετάξει την μπάλα έξω. Φάουλ έχει δώσει ο Σφαγιανάκης και έντονες διαμαρτυρίες από τον Σκαραμοτσίνο στον βοηθό. Φάουλ που πηγαίνει να εκτελέσει ο Πόποβιτς. Το συζητάει εκεί με τον Γεωργέα. Με το αριστερό ο Κροάτης θα προσπαθήσει να φέρει την μπάλα με φάλτσο στην περιοχή του Μπρούξ και αυτό κάνει. Ο Γεωργέας γίνεται κάτοχος της μπάλας, με το εξωτερικό θέλει να νικήσει τον goalkeeper της Ομόνοιας, αλλά η μπάλα κατέληξε πολλά μέτρα έξω. Στο 68 πάντως ήταν η πρώτη φορά που οι φιλοξενούμενοι αισθάνθηκαν την ΑΕΚ. Η κεφαλιά από τον Ρόβα, από τη στιγμή που ήρθε σε επαφή με την μπάλα ο Ανάκογλου, είναι offside. Ο Μπρούξ διώχνει τους συμπαίκτες του, τους ζητάει να ανέβουν. Με το αριστερό θα γεμίσει, πηδάει μόνος του εκεί ο Γίγεβιτς και πολύ εύκολα βρίσκει τον Μέγκολ. Αυτός βάζει την μπάλα κάτω, ο Τσούπρος πηγαίνει να βοηθήσει τον Γεωργέα. Ο Καμερουνέζος θα πέσει. Το πλάγιο είναι για την Ένωση. Εδώ είδατε πως ερχόμενος πίσω από την άμυνα της Ομόνοιας, ο Ανάκογλου σταμάτησε την μπάλα και σταμάτησε και τη φάση. Ο νεαρός Βραζιλιάνος ο Αλίπιο με το 11 είναι αυτός που θα περάσει. Ευκαιρία τώρα για κόντρα επίθεση για την ΑΕΚ. 5 ποδοσφαιριστές της Ένωσης με 3. Ο Ανάκογλου για τον Ντακόλ. Ο Ανάκογλου ξανά στη φάση. Ο Μπρούξ. Διαμαρτύρονται οι φίλοι της ΑΕΚ.
Στο 69 έβγαλε την γρήγορη κοντραεπίθεση, αλλά χωρίς επιτυχία. Ανοίγει το κοντρόλ, αλλά τελικά καταφέρει να κερδίσει την κόντρα ο Μαργολίνη. Η παλιά για τον Γκίκεβιτς μπαίνει στην περιοχή με το αριστερό. Θα σουτάρει ο Βούρας, όμως είναι στη σωστή θέση. Να που πήρε ρυθμό το παιχνίδι. Άναψε με μία φάση για κάθε ομάδα μέσα σε 1 λεπτό. Εδώ η πρώτη για την ΑΕΚ με τον Ντακόλ να χάνει από τον Σερφά, να πέφτει και στη συνέχεια ο Ανάκογλου να μην μπορεί να μπει στην φάση με τον σωστό τρόπο. Ο Μαργολίνη θα πετάξει για τον Γκίκεβιτς, ο Πολωνός με το αριστερό. Ο Βούρας σωστά κλείνει την γωνία του και κρατάει το 0. Παρατηρήσεις τώρα από τον Σφαγιανάκη στον Αντράντε. Δείχνει να απορεί, ο Πορτογάλος κοιτάζει και πίσω του. Και πέταξε έξω ένα μπουκάλι νερό που είχε παρισφρήσει στο γήπεδο. Σκαραμοτσίνο. Ξανά ο Σκαραμοτσίνο θα τσιμπήσει ωραία την μπάλα και θα προλάβει γυρίζοντας πίσω. Δεν είναι καλό όμως το γύρισμά του. Ο Αντράντε από μακριά θα σουτάρει λίγο δίπλα από τα δοκάρια του Βούρα, ο οποίος φάνηκε να μην ελέγχει ιδιαίτερα τη φάση. Εδώ ο πολύπυρος Βραζιλιάνος, Πορτογάλος, συγγνώμη. Ξανά και ξανά. Η αλλαγή που σας είχαμε πει και νωρίτερα, ο Αλίπιο με το νούμερο 11 θα περάσει στη θέση του Αργάσα, οι οποίοι είναι ελάχιστο καιρό και αυτός και ο Μέγκολο στην ομάδα. Ο Αλίπιο Βραζιλιάνος, ο Μέγκολο Καμερουνέζος, βγαίνει ο Πορτογάλος. Εδώ οι δύο φάσεις μέσα σε 1 λεπτό, μία για την ΑΕΚ, δεν πρόλαβε ο Ανάκογλου, και μία για την Ομόνια με τον Γκίκεβιτς. Στη σωστή θέση ο Βούρας και κρατάει το 0. Λάθος από τον Κορδέρο, Μέγκολο ξανά για τον Γκίκεβιτς. Ξανά η μπάλα στο αριστερό του Πολωνού, δεν μπορεί να τη γυρίσει όπως θέλει. Υπό την πίεση και του Σταθάκη. Πόσο βοηθάει πάντως τους επιθετικούς όταν μπορούν να απειλήσουν και με τα δύο πόδια. Είδατε, έφερε την μπάλα στο αριστερό, αλλά ήταν απογοητευτική η κατάληξη. Με το δεξί να είναι το καλό πόδι για τον Πολωνό σεντερφόρ. Έναν ακόμα κεντρικό αμυντικό, νεαρό, θα δοκιμάσει σε λίγο ο Βέλλας, τον Τζανετόπουλο. Από την Νίκη Βόλου δεν τον πήρε, Μανώλη? Ναι, από την Νίκη Βόλου έχει πέρασμα και από τις ακαδημίες του Ολυμπιακού όμως. Κεντρικός αμυντικός, ο οποίος τον είδαμε την προηγούμενη Τετάρτη στο τουρνουά της Τριγλίας από τους διακριθέντες ποδοσφαιριστές της ΑΕΚ σε εκείνο το τουρνουά. Μαζί με τον Ρόβα αποτέλεσαν το κεντρικό αμυντικό δίδυμο, ο Τζανετόπουλος, και σήμερα τώρα του δίνει και πάλι την ευκαιρία ο Δέλλας για τα περίπου 20 λεπτά που μένουν. Η αλήθεια είναι ότι τον είχα παρακολουθήσει και στο μάτς με την Νίκη στο Βόλο και από τους πιτσιρικάδες που είχε δοκιμάσει τότε. Καμία σχέση βέβαια η σημερινή ΑΕΚ με την εικόνα που είχε πριν 2-3 εβδομάδες στο Βόλο. Ήταν από αυτούς που ξεχώρισαν πάντως. Ο Πλατέλας θα κρατήσει και θα χάσει με φάουλ. Ο Πλατέλας, ο οποίος έκανε και την εσωτερική αλλαγή που σας είπαμε, πήγε εκείνος στην αριστερή πλευρά, έχει έρθει στα δεξιά ο Πόποβιτς. Ο Ανάκογλου θα ανοίξει το κοντρόλ, τελικά θα προλάβει να μοιράσει τον Κροάτη. Ο Ρόβας, ο οποίος πλέον είναι αμυντικός μέσος, έχει ανέβει στο κέντρο, αφήνει στη θέση του πίσω στον Τζούπρο. Ο Ανάκογλου ωραία, βλέπει την κίνηση από τον Πόποβιτς, βάζει στην πλάτη τον Σερφά, πέφτει, πέναλτι για την ΑΕΚ. Στο 74 τοποθέτησε πολύ ωραία το κορμί του ο Πόποβιτς και πήρε το πέναλτι. Όπως θα δούμε στην επανάληψη της φάσης. Είδε εξαιρετικά την κίνησή του Ανάκογλου, του πέρασε την μπάλα. Πιέστηκε από τον Σερφά, πέναλτι από τον Σφαγιανάκη. Τρεις παίκτες είχαν πάει εκεί πάνω στην μπάλα και ο Πόποβιτς που εκτελούσε τα πέναλτι στον Όφη και ο Πλατέλας. Τελικά ο Ντακόλ είναι αυτός που θα εκτελέσει.
νέο αμυντικό δίδυμο πλέον για την ΑΕΚ, Τζανετόπουλος Τσούπρος, καθώς θα βγει ο Σταθάκης, τον οποίο βλέπετε. Ο Ντακόλ, ο οποίος εκτελούσε τα πέναλτι και στην Καλυθέα, κάτι που δεν αρέσει βέβαια στο Βέλα είναι ότι δεν παίρνει πολλά μέτρα φόρα. Να δούμε τον Βραζιλιάνο με 2 μέτρα φόρα, σουτ γκολ, 1-0 για την ΑΕΚ. Με τον Βραζιλιάνο σε 2 συμμετοχές να επιτυχάνει το δεύτερο του γκολ με την ΑΕΚ. Είχε βάλει γκολ και στην Καλυθέα κοντρά στην παλιά του ομάδα. Εδώ ο Άλεξ Ντακόλ, ο οποίος ανοίγει το σκορ. ΑΕΚ Ομόνοια 1-0. Και εδώ ο Σαβεύσκι πέρασε από το μικρόφωνο σου Μανώλη. Αυτό που είπε ο Βέλλας δεν του άρεσε και πολύ το γεγονός ότι δεν πήρε πολλά μέτρα φόρα στο πέναλτι, έτσι. Το θέμα είναι να μπει μπάλα στα δίκτυα. Αν μπει μπάλα στα δίκτυα, πόσα μέτρα φόρα και να πάρει ο παίκτης, έχει λίγο σημασία. Ο Ντακόλ, ο οποίος σας είπαμε και νωρίτερα ότι είχε κάνει εξαιρετική χρονιά στην Καλυθέα. Ο Βραζιλιάνος έχει πάλι την μπάλα στα δικά του πόδια. Θέλει να γυρίσει πιεζόμενος από τον Εμεμπά. Ο Ανάκογλου προσποιείται και στάρει με το δεξί στο πρόσωπο του Αλαμπή. Στο πρόσωπο του Αντράντε, συγγνώμη. Ζητούν χέρι οι φίλοι της ΑΕΚ. Αλίπιο για τον Μέγκολο. Μετά το 68 και εκείνη τη φάση πάντως με τον Γεωργέα που σούταρε έξω, άναψε φωτιές στο παιχνίδι. Άλλαξε ο ρυθμός, πολύ πιο γρήγορο, φάσεις. Αλλαγή πολύ ωραία από τον Πόποβιτς στον Πλατέλα και ανεβαίνουν οι παίκτες της ΑΕΚ. Μπαίνει στην περιοχή και ο Κροάτης, ο Πλατέλας για τον Τσουμάγκα. Ευκαιρία για την ΑΕΚ, το γύρισμα, ο Ντακόλ, το σούτ λίγο έξω. Στο 77 η ΑΕΚ χτυπάει ξανά την πόρτα του γκολ. Εδώ η προηγούμενη φάση, πως σούταρε ο Ανάκογλου. Δεν θα μπορούσε να είναι καλύτερο θεματοφύλακας από τον Μπρούξ, ο Αντράντε. Και η προηγούμενη φάση με τον Ντακόλ να σουτάρει στο πλάι της εστίας έξω. Εδώ υπάρχει ένα πρόβλημα με τον Μέγκολο. Στον αστράγαλό του έχει χτυπήσει ο 20χρονος Καμερουνέζος. Αλλαγή ζητούν από ό,τι βλέπω. Ο Μέγκολο, ο οποίος με την είσοδό του στο δεύτερο ημίχρονο το προσπάθησε πολύ, άλλαξε και το ρυθμό. Έκανε ενέργειες τόσο από την αριστερή όσο και από τη δεξιά πλευρά όταν μετατέθηκε από τον προπονητή του. Πάντως η ΑΕΚ στα τελευταία λεπτά νομίζω σίγουρα ικανοποιεί τον προπονητή της, Μανώλη, έτσι. Αυτό θέλει να βλέπει από την Ένωση. Νομίζω, Γρηγόρη, είναι αυτό που λέγαμε, ότι από τη στιγμή που έγινε πιο ορθολογικό το σχήμα, έγινε και καλύτερη δημιουργικά η ΑΕΚ. Γιατί στη μεσαία γραμμή ήρθε ο Ρόβας, που είναι πιο αμυντικογενής παίκτης, μένει πίσω. Ο Κορδέρο είναι πιο ελεύθερος, μπορεί να παίξει προς τα εκεί, να βοηθήσει τον Ανάκογλου, που ως κεντρικός στην τριάδα πίσω από τον επιθετικό και με πιο ελευθερία στις κινήσεις του μπορεί πλέον να βοηθήσει περισσότερο. Και ο Ντακόλ δείχνει να είναι αρκετά καλός και στην κορυφή. Και βέβαια είναι από τις. Πρέπει να σταθούμε και λίγο στον Πόποβιτς, αφού μέχρι τώρα δεν είχε δείξει κάτι στο παιχνίδι, αλλά είναι αυτό που λέγαμε όταν μπήκε στο μάτσο, ότι έχει ποιότητα ως ποδοσφαιριστής και μπορεί με μία του κίνηση να κερδίσει κάτι, όπως πήρε το πέναλτι. Πάντως δικαιωνόμαστε, νομίζω και οι δύο, Μανώλη, ότι έστω και αν δεν άλλαξε το σύστημα, τα πρόσωπα που καταρτίζουν αυτό το σύστημα μοιάζουν να ταιριάζουν καλύτερα από ότι στο ξεκίνημα για τον Τραϊάνο Βέλα. Έτσι δηλαδή, όπως έχει ανέβει στο κέντρο της μεσαίας γραμμής ο Ρόβας, πως είναι σεντερφόρ ο Ντακόλ και πίσω του Ανάκογλου. Ο Ρόβας νομίζω ότι έχει αποδείξει τα τελευταία χρόνια ότι είναι ένας παίκτης που μπορεί να βοηθήσει πάρα πολύ στη μεσαία γραμμή με την εμπειρία του, ιδιαίτερα ανασταλτικά. Αλλά μπορεί όμως και να βοηθήσει, το λέγες και στην αρχή, μπορεί να βοηθήσει και δημιουργικά, αφού έχει αρκετά καλή τεχνική κατάρτιση. Άλλους δύο θέλει να περάσουν στο χώρο ο Βέλλας, τον Παυλή και τον Τσουκαλά. Σε λίγο θα γίνουν αυτές οι αλλαγές. 1-0 πάντως η ΑΕΚ με το πέναλτι του Άλεξ Ντακόλ από το 75ο λεπτό, μετά την ανατροπή του Πόποβιτς από τον Σερφά.
Ο Αντράντε νομίζω ο καλύτερος της Ομόνοιας και ένας από τους καλύτερους του γηπέδου σήμερα. Ο Τσουμάγκας, ωραίο το γύρισμα από τον Ντακόλ. Η παλιά γίνεται για τον Πόποβιτς, αλλά τελευταία στιγμή ο Σκαραμοτσίνο θα γυρίσει την μπάλα πίσω στον τερματοφύλακά του. Εξαιρετικό κατέβασμα από τον Ντακόλ. Τσουμάγκας, παλιά για τον Πόποβιτς με τη μία. Ο Πλατέλας, γίνεται η κόντρα. Ο Πόποβιτς θέλει να γυρίσει πάνω στο Σερφά. Ανάκογλου. Ο Σφαγιανάκης δίκη αμυντικού, θα κόψει και θα βγάλει την κοντραεπίθεση για την Ομόνια με τον Μέγκολο. Ο Καμερουνέζος περνάει από 2, παίρνει φάουλ. Ενώ αλλαγή ετοιμάζει και ο Σαβεύσκι, τον Φιλιώτη. Η Ομόνια ήρθε στην Αθήνα με 17 παίκτες στην αποστολή της. Αγκουιάρ για τον Αντράντε. Από την ΑΕΚ θα βγει ο Γεωργιάς και ο Πλατέλας για να μπει ο Τσουκαλάς και ο Παυλής. Μανώλη, όλα καλά? Πολύ καλά. Σε ακούω, το διασκεδάζει εκεί στον Παγκό. Να δούμε την παλιά. Ο Βούρας θα χάσει και με το πλασέ θα ισοφαρίσει ο Μαρκολίνη σε μια φάση που δεν μύριζε γκολ. Λάθος από τον γκολκίπερ της Ένωσης στο 82 και έχουμε το 1-1. Ένα εύκολο, ένα φθηνό γκολ, επιτρέψτε μου να πω, για την άμυνα της ΑΕΚ. Και ήρθε και η ώρα των αλλαγών, αλλά εμείς θα δούμε πώς ακριβώς μπήκε το γκολ. Φαίνεται να ελέγχει ο Βούρας, ο οποίος βγαίνει, πιάνει αέρα και ένα από τα πιο εύκολα γκολ νομίζω στην καριέρα του Μαρκολίνη. Με το αριστερό θα νικήσει τον γκολκίπερ της ΑΕΚ την κενή εστία ουσιαστικά για να κάνει το 1-1. Η ώρα των αλλαγών. 2 για την ΑΕΚ, 2 και για την Ομόνια. Εδώ χαμογελάει ο Μαρκολίνη. Δεν πίστευε ούτε ο ίδιος το δώρο που δέχτηκε. Γεωργιάς και Πλατέλας βγαίνουν για την ΑΕΚ. Μπαίνει ο Τσουκαλάς, μπαίνει και ο Παυλής. Διπλή αλλαγή και για την Ομόνια. Αλλαγή σεντερφόρ με τον Γκίκεβιτς να περνάει εκτός και τον Χατζιβασίλη να μπαίνει μέσα. Και ο Φιλιώτης θα πάρει τη θέση του Μέγκολο, ο οποίος έδειχνε να έχει ένα προβληματάκι στον αστράγαλο και πήγε κουτσένοντας εκεί που βρίσκεται ο τέταρτος. Ο Χατζιβασίλης πάντως παίρνει τη θέση του Γκίκεβιτς. Ο Αγκουιάρ θα βγει. Ο Αγκουιάρ, ο οποίος θα δώσει και το περιβραχιόνιο στον Αντράντε. Και έτσι ολοκληρώνονται οι διπλές αλλαγές και για τις δύο ομάδες. Ό,τι δεν είδαμε πάντως σε 67-68 λεπτά θα έχουμε δει σε ένα τέταρτο στο δεύτερο ημίχρονο, με συνεχόμενες φάσεις, με 2 γκολ, με ευκαιρίες. Να δούμε τον Χατζιβασίλη που θέλει να περάσει μόνος του. Έρχεται ο Τσουμάγκας να βοηθήσει την άμυνά του και να διώξει. Ο Πόποβιτς θα κατεβάσει εξαιρετικά. Θα κρατήσει και την μπάλα μοιράζοντας τον Ρόβα κόντρα από τον Αντράντε. Δυνατά μπαίνει στη φάση ο Φιλιώτης. Πόποβιτς. Ο Τσουκαλάς πιέζεται ανάμεσα σε 4 ποδοσφαιριστές. Ο Ρόβας θα χάσει από τον Χατζιβασίλη. Μαρκολίνη. Ο Μέγκολο με το αριστερό. Κόβει την μπάλα και παίζεται από 2 τώρα. Αναγκάζεται να γυρίσει πίσω. Σκαραμοτσίνο. Ο Τσούπρος με το κεφάλι σε ένα χώρο που βρίσκεται ο Αντράντε. Κάνει την προσποίηση στον Κορδέρο ο Πορτογάλος. Ξανά στον Μέγκολο. Προσποιείται αυτό συνεχώς. Δεν καταφέρει να ξεφύγει από τον Τσουκαλά που είναι πιο φρέσκος. Ο
Ο Ανάκογλου με ωραίο αέρινο στυλ, ακόμη πιο ωραία βάζει στην πλάτη τον Εμπεμπά ο Ντακόλ και κοιτάξτε πόσο ωραία μοιράζει την μπάλα για τον Παυλή. Μπαίνει στην περιοχή ο Μιχάλης Παυλής, στο σούτ με το αριστερό έξω. Στο 85 αυτή η φάση για την ΑΕΚ. Πόσο ωραία ο Ντακόλ κράτησε, ούτε με χέρια ούτε με πόδια δεν κατάφερε να τον σταματήσει ο Μπεμπά. Στην περιοχή ο Παυλής με το αριστερό. Ο Ρόβας, ο οποίος έκανε πολλά χιλιόμετρα, αφήνει τη θέση του στον Παλιαρούτα και δεν ξέρω Μανώλη, πάντως ο νεαρός μου είχε κάνει εξαιρετική εντύπωση αυτό το φιλικό με την Νίκη Βόλου. Ήταν από τους καλύτερους. Ο Παλιαρούτας είναι ένας παίκτης που στην προετοιμασία φέτος έχει δοκιμαστεί σε αρκετές θέσεις. Ως αμυντικό χαφ νομίζω ότι έχει αποδώσει καλύτερα από οποιαδήποτε άλλη θέση. Εκεί τον χρησιμοποιεί περισσότερο ο Δέλλας. Δίνει σαν να έχει κάποιο πρόβλημα ο Ρόβας, γι' αυτό τον λόγο κιόλας έγινε αλλαγή. Αυτό συζητάει τώρα και με τον Δέλλα. Θα κερδίσει ωραία ο Παυλής για τον Ντακόλ. Ωραίο Βραζιλιάνος, είναι στον άξονα και σουτάρει δυνατά έξω. Ο Ντακόλ, ο οποίος από την ώρα που μπήκε στην θέση του μοναδικού προωθημένου, στην κορυφή της επίθεσης, μοιάζει άλλος ποδοσφαιριστής. Είναι μέσα σε όλες τις τελικές προσπάθειες της ΑΕΚ. Ή σχεδόν σε όλες, να μην είμαι υπερβολικός. Εδώ πως έφερε την μπάλα ωραία στο δεξί, αλλά δεν έπιασε σωστό όπως τα ήθελε. Έξι τελικές προσπάθειες για τον Ντακόλ. Αντράντε για τον Μαρκολίνη πίσω. Ο Σερφά για τον Εμπεμπά. Αλαμπή. Αναγκάζεται να γυρίσει πίσω στον Μπρούξ. Ο Σερφά κάνει λάθος ο Μαρκολίνη, αλλά δεν μπορεί να κλέψει ο Πόποβιτς. Ξανά τα γκολ, με πέναλτι ο Ντακόλ ξεγεράει τον Μπρούξ, τον στέλνει στην αριστερή του γωνιά, ψηλά στη δεξιά η μπάλα. Και εδώ το εύκολο γκολ που δέχτηκε η ΑΕΚ. Ο Αλίπιο τώρα θέλει να βγάλει την επίθεση για την Ομόνια. Σκαραμοτσίνο εκεί που βρίσκεται ο Τσούπρος με το κεφάλι. Χατζηβασίλης. Ενώ έχουμε μπει στο τελευταίο τρίλεπτο της αναμέτρησης, ο Σαββέρης και ακούει ξανά το όνομά του από τους φίλους της ΑΕΚ. Ο Αντράντε θα χάσει από τον Παυλή, είναι στη φάση και ο Κορδέρο. Ο Ισπανός αφήνει το πλεονέκτημα ο Σφακιανάκης. Ο Ανάκογλου βρίσκει πολύ ωραία τον Ντακόλ. Έχει δίπλα του τον Πόποβιτς, έχει επιστρέψει σχεδόν όλη η άμυνα της Ομόνιας τώρα. Χάνει τη ευκαιρία του ευνηδιασμού για την ΑΕΚ. Ο Βραζιλιάνος πίσω για τον Κορδέρο. Τσουμάγκας. Ο Κορδέρο πίσω για τον Ζανετόπουλο. Θα βγει ο Αλαμπή, γίνεται κόντρα με τον Τζανετόπουλο και τον Παυλή να έχει τώρα την μπάλα. Ο Ανάκογλου ψάχνει την κάθετη πάσα. Έχει πέσει ο Παυλής, υπάρχει φάουλ. Και ο Τζανετόπουλος μπροστά και ο Τσούπρος μπροστά. Σε μία από τις τελευταίες ευκαιρίες της ΑΕΚ να πάρει κάτι παραπάνω από την ισοπαλία στο μάτσο. Ο Πόποβιτς θα σουτάρει μακριά. Εκεί κάπου τα μπέρδεψαν λιγάκι στη συνεννόηση, καθώς δεν χρειαζόταν να κατέβουν υψηλοί από τη στιγμή που εκτελέστηκε έτσι το φάουλ. Σερφά για τον Μπεμπά. Χατζηβασίλης. Αλαμπή.
Βρίσκει χώρο ο Νιγηριανός και ανεβαίνει. Ο Χατζηβασίλης όμως δεν φτάνει στην μπάλα. Υπάρχει φάουλ. Τον Αντράντε να τραβάει από την φανέλα εδώ Τσουκαλά. Ο Πόποβιτς πίσω στον Τσουκαλά, αυτός πιο πίσω στον Τσούπρο. Παλιαρούτας για τον Τσούπρο. Ανάκογλου θα ανοίξει το κοντρόλ. Ακόμη και αν μερικές φορές χάνει την μπάλα ή χάνει το κοντρόλ, ο Ανάκογλου έχει εξαιρετικό στυλ. Αέρινο στυλ. Άδειο γήπεδο για τον Φιλιώτη. Ενώ έχουμε μπει στα 3 λεπτά των καθυστερήσεων. Θέλει να περάσει τον Χατζηβασίλη. Έχουν επιστρέψει όμως η αμυντική της ΑΕΚ και κόβουν. Ξανά ο Φιλιώτης. Ο Μαρκολίνη θα χάσει, αλλά θα διορθώσει ο Αλίπιο. Σερφά. Για τον Χατζηβασίλη. Πριν φτάσει στην μπάλα όμως αυτός, θα έρθει ο Πόποβιτς. Ωραία ο Ντακόλ, θα ξεπεράσει τους αντιπάλους του. Ο Κορδέρο θα τσιμπήσει για τον Τσουμάγκα. Τακουνάκι ξανά για τον Ισπανό. Κρατάει ωραία ο Τσουμάγκας. Πιέζεται όμως και χάνει τελικά από τον Αλαμπή. Η μπάλα θα περάσει μπροστά για τον Μέγκολο. Πιο γρήγορος ο Τζανετόπουλος. Και ο Βούρας έξω. Ο Αλίπιο, ο Αντράντε με τη μία για τον Χατζηβασίλη. Είχε βγει στην πλάτη του ο Σκαραμοτσίνο, δεν πέρασε την μπάλα εκεί. Ο Αντράντε για τον Μέγκολο, αλλά είναι μακρινή η παλιά, δεν θα μπορούσε να την φτάσει ο Καμερουνέζος, ο οποίος έχει περάσει στην κορυφή της επίθεσης. Ο Τζανετόπουλος για τον Τσούπρο. Σε λίγο συμπληρώνουμε και το δεύτερο από τα 3 λεπτά της καθυστέρησης. Ο Τσούπρος για τον Τσουκαλά. 1-2 με τον Πόποβιτς. Ο Αντράντε είναι και πάλι εκεί. Νομίζω ότι ο Αντράντε με τον Ντακόλ είναι τα δύο πρόσωπα που ξεχώρισαν από τις δύο ομάδες σήμερα. Σε ένα παιχνίδι που μέχρι το 65 ήταν σε χαμηλούς ρυθμούς. Από εκεί και πέρα σαν να μεταμορφώθηκαν οι δύο ομάδες. Σκόραρε κάθε μία από μία φορά. Χάθηκαν και αρκετές ευκαιρίες. Ο Ανάκογλου η μπαλιά για τον Παυλή. Αλλά έχει έρθει και ο Αλαμπή να πιέσει τον Μιχάλη Παυλή που δεν κατάφερε έτσι κι αλλιώς να φτάσει στην μπάλα. Ο Πόποβιτς, ο Ανάκογλου κάνει την κίνηση πίσω για τον Τσουκαλά. Ντακόλ με τη μία για τον Πόποβιτς που τσιμπάει, αλλά ο Εμπεμπά και ο Μπρούξ. Τι ζητάει ο Παυλής. Ο Σκαραμοτσίνο ξεφεύγει από τον Ανάκογλου και κινείται προς την περιοχή της ΑΕΚ. Χατζηβασίλης 1-2. Κρατάει την μπάλα, κόβει προς στιγμήν ο Κορδέρο. Μαρκολίνη για τον Μέγκολο, ανοίγει αυτό το κοντρόλ. Θα προλάβει όμως ο Καμερουνέζος, είναι εξαιρετικά γρήγορος. Και θα ξεφύγει από τον Τσουκαλά μπαίνοντας στην περιοχή. Θα γυρίσει η ευκαιρία για την Ομόνοια. Ο Αλαμπή με το κεφάλι έξω. Λίγο πριν σφυρίξει ο Σφαγιανάκης, η Ομόνοια είχε την ευκαιρία να κάνει δύο τα τέρματά της. Βλέπετε πως γίνεται η κόντρα. Ο Αλαμπή προτιμάει να βάλει το κεφάλι εκεί. Υπό την πίεση του Τζανετόπουλου θα χάσει την ευκαιρία και έτσι θα μείνει το 1-1 όπως διαμορφώθηκε από τα γκολ του Άλεξ Ντακόλ από το σημείο του πέναλτι στο 75ο λεπτό και του Μαρκολίνη, του φυσικού αρχηγού της Ομόνοιας, όπως μας έλεγε ο Μάνος Βουγιατζάκης νωρίτερα, στο 81ο από το λάθος Τσούπρου, και αυτή είναι η στατιστική εικόνα του μάτς. Πάμε στον Μανώλη